Στην κατηγορία Deals to buy Greece βρίσκει κανείς μια μεγάλη ποικιλία τηλεαστικών προτάσεων αγοράς, προϊόντων και υπηρεσιών. Επισκεφτείτε όποια από τις 9 κατηγορίες της κεντρικής μπάρας σας ενδιαφέρει και αγοράστε το εκπτωτικό κουπόνι που σας δίνει τη δυνατότητα να απολαύσετε τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες που σας αφορούν σε τιμές πολύ χαμηλότερες σε σχέση με εκείνες της αγοράς. Η διαδικασία είναι απλή και σύντομη. Μπες στην κατηγορία που σε ενδιαφέρει, κλίκαρε την προσφορά που επιθυμείς, κάνε ακόμη ένα κλικ στο κουμπί «Πάρτο», συμπλήρωσε τα στοιχεία επικοινωνίας στην φόρμα δίπλα και επέλεξε αποστολή. Για να μην χάσεις την προσφορά μέσα από τα χέρια σου, πρόσεξε τους δείκτες κάτω από την προσφορά «Sold Down» και «Time Left», που δείχνουν πόσα κουπόνια έχουν αγοραστεί και πότε είναι η λήξη της προσφοράς. Σε περίπτωση που είσαι επαγγελματίας και δεν θα παρουσιάσεις την προσφορά σου στην ιστοσελίδα μας, όλα γίνονται με ένα κλικ στο κουμπί «Κάνε την προσφορά σου» στο δεξί πάνω μέρος της σελίδας. Συμπλήρωσε τα στοιχεία σου και σύντομα κάποιος εκπρόσωπός μας θα επικοινωνήσει μαζί σου για να κάνει τη ζωή σου πιο εύκολη.